Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω μια εφαρμογή. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αυτή η εφαρμογή είναι για τον Brookhaven που είναι με κάτι κωδικούς. Και κοιτάξτε τι όνομα. Λοιπόν, πρέπει να φορτίσει. Εδώ έχει κάτι skin. Διαλέγετε ένα από αυτά. Εγώ θα διαλέξω. Εγώ δεν έχω διαλέξει ακόμα. Πάμε να διαλέξουμε. Θα διαλέξω αυτό εδώ. Μετά πατάμε τους κωδικούς όλους. Αυτόν. Μετά πατάμε και αυτό. Αυτό μετά αυτόν και μετά αυτόν. Μετά βγαίνουμε, πάμε Google, τα πατάμε εδώ πέρα, δεν ξέρω αυτό τι είναι. Τα πατάμε εδώ πέρα, αν έχετε πρόχειρο είναι καλό αυτό. Αν δεν έχετε πρόχειρο δεν πειράζει. Λοιπόν, ναι, εγώ δεν έχω πρόχειρο σε αυτό το κινητό, έχω στο άλλο. Λοιπόν, οπότε, ναι, εδώ πατάτε στο πρόχειρο σας. Εγώ κάποιο λόγο δεν έχω πρόχειρο σε αυτό το κινητό. Αν είχα πρόχειρο θα το έκανα τώρα. Αν παιδιά δεν έχετε πρόχειρο σε αυτό το στο κινητό σας, απλά παίρνετε, τι είναι αυτό, παίρνετε ένα χαρτί, και γράφετε τους κωδικούς, πηγαίνετε στην εφαρμογή, δηλαδή πηγαίνετε εδώ στην εφαρμογή. Μετά πηγαίνετε, θα πεινάσω σας skin από αυτό, εγώ έχω αυτό εδώ. Και μετά γράφετε όλους τους κωδικούς. Κατά το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like και μια εγγραφή, και αυτή ήταν μια βοήθεια. Και τα λέμε.